Σήμερα θα δούμε πώς μπορούμε να φτιάξουμε δυναμικά ένα τρίγωνο Πασκάλ, σαν αυτό εδώ, στο Excel και πώς μπορούμε να φτιάξουμε μια τόσο απλή φόρμουλα που να λέγεται Πασκάλ και να παίρνει ένα νούμερο και να μας φέρνει όσες γραμμές θέλουμε από το τρίγωνο του Πασκάλ. Τώρα, για όσους δεν είναι εξοικειωμένοι με το Πασκάλ ή όσους έχουν χρόνια που το έχουν δει σε κάποιο γυμνάσιο, λύκειο ή όποτε το είχαμε διδαχθεί, το τρίγωνο Πασκάλ εμείς συνήθως το χρησιμοποιούσαμε για να φέρνουμε τα νούμερα, στους πολλαπλασιαστές ουσιαστικά κάθε γινωμένου στα διώνυμα, τριώνυμα και ούτω καθεξής. Οπότε μας έφερνε τους συντελεστές. Τώρα, η ιδιότητα που έχει είναι ότι το κάθε ψηφίο αθροίζει τα δύο από πάνω του και ότι κάθε γραμμή έχει τη διπλάσια αξία από την από πάνω γραμμή και ούτω καθεξής. Αλλά ο τρόπος για να υπολογίσουμε το κάθε στοιχείο της γραμμής είναι να κάνουμε τη συνδυαστική ουσιαστικά νη ανά κάπα. Οπότε αυτή την συνδυαστική το Excel την έχει και λέγεται combine. Οπότε εδώ αν θα πάμε στο combine μας λέει θέλω να μου συνδυάσεις το 3 ανά 2 και να μου πεις πόσοι συνδυασμοί θα βγουν και μας λέει 3. Οπότε αυτή είναι η λογική. Τώρα, πώς το κάναμε να φαίνεται σαν μία άσκηση, σαν μία συνάρτηση ορισμένη, η οποία αν της αλλάξουμε το input, μας αλλάζει αντίστοιχα το output σε spill. Αν θα πηγαίναμε να το φτιάξουμε βήμα-βήμα, θα λέγαμε, ok, τι θέλουμε να φτιάξουμε, στην περίπτωση εδώ του 4, θέλουμε να φτιάξουμε ένα array, το οποίο να έχει 5 γραμμές και 5 στήλες. Και ουσιαστικά, αν βάζαμε μια αρρύθμιση στο πλάι, επειδή εδώ μας λέει νη ανά κάπα μεγαλύτερο ίσο, νη μεγαλύτερος του κάπα μεγαλύτερος του μηδενός, ουσιαστικά μας λέει ότι θα ξεκινάει από το 0 και ότι νη ανά 0 μας κάνει 1, 0 ανά 0 μας κάνει 1, οι trivial περιπτώσεις, οπότε οι υπόλοιπες περιπτώσεις είναι 0, 1, 2, 3, 4 και αντίστοιχα εδώ 0, κάτι έχω ορίσει εδώ, κανένα πρόβλημα, με 0, 1, 2, 3 και 4. Άρα μας λέει το πρώτο στοιχείο 0 ανά 0, 1. 1 ανά 0, 1. 2 ανά 0, 1. Και 2 ανά 2, 2. 2 ανά 1, συγγνώμη, 2. 2 ανά 2, 1 και ούτω καθεξής μέχρι να βρούμε όλα τα ζεύγη. Οπότε, τώρα, εμείς θα πρέπει να φτιάξουμε μια συνάρτηση η οποία να μας κάνει αυτή την στοίχηση και αυτή την αρρύθμιση σε στήλες και γραμμές και να την εκμεταλλευτούμε μέσω μιας συνάρτησης που λέγεται make array. Άρα, θέλουμε δύο στοιχεία. Για αρχή θέλουμε μια λάμδα συνάρτηση, την οποία θα την καλέσουμε ευθύς αμέσως και αυτή θα παίρνει ένα και μόνο όρισμα, το οποίο θα είναι το νη. Πόσες είναι οι γραμμές ουσιαστικά που θέλουμε να έχουμε, το 4 πρακτικά. Οπότε, τι θα πούμε εδώ, θα πούμε ότι όταν μου δώσεις το νη, θέλω να φτιάξει ένα array, το οποίο να έχει πόσες γραμμές και πόσες στήλες. Αν το νη που θα δώσουμε είναι το 4, εμείς θέλουμε 5 γραμμές και 5 στήλες, άρα νη συν 1. Οπότε εδώ θα βάλουμε νη συν 1 και αντίστοιχα νη συν 1 και στις στήλες. Ωραία, και με κάποια συνάρτηση που περιμένει εδώ, με κάποια λάμδα συνάρτηση πρακτικά, θα πρέπει να εξηγήσουμε στον αλγόριθμο πώς θα παράγονται αυτές οι γραμμές. Θα το κρατήσω λίγο σε αναμονή και θα ανοίξω μία ακόμα παρένθεση για να κλείσω τη λάμδα. Ανοίγω και κλείνω παρένθεση για να μπει το όρισμά μας που στην προκειμένη περίπτωση θα είναι ο αριθμός 4. Τώρα πάμε να δούμε πώς θα παράξουμε γραμμή-γραμμή. Εδώ μας λέει ότι το κάθε στοιχείο γραμμής υπολογίζεται από το νη ανά κάπα. Αν εγώ τώρα πολύ απλά πάω και πω τη συνάρτηση που δοκιμάσαμε πριν, το combine, και πω ότι
οκ, τι θέλω να μου συνδυάσεις? Θέλω να μου συνδυάσεις τις γραμμές και τις στήλες. Αλλά επειδή το κάνει το make array, θέλουμε εμείς να το κάνει γραμμή-γραμμή. Για να το κάνουμε αυτό θα χρειαστούμε μία ακόμα λάμδα, η οποία να τρέχει στοιχείο-στοιχείο το νη-1 και νη-1 που έχουμε δώσει σαν input στο make array. Άρα, βάζουμε λάμδα και λέμε ότι το λάμδα θα πάρει δύο ορίσματα. Τα ορίσματα θα είναι rows, ας πούμε, και columns, όπου θα πάρει αντίστοιχα το row, θα πάρει το νη-1 το πρώτο και το column θα πάρει το νη-1 το δεύτερο και θα τα διατρέξει από 1 μέχρι νη-1, ας πούμε, από 0 μέχρι νη-1. Και τώρα εδώ θέλουμε στο combination να πάμε, επειδή αυτό εδώ θα ξεκινήσει από το 1 και θα τελειώσει το νη-1, εμείς θέλουμε να ξεκινήσουμε από το 0. Άρα θα πούμε ότι θέλουμε row μείον αυτή τη φορά 1, για να πάμε στο 0, να ξεκινήσουμε από 0 και αντίστοιχα θέλουμε column μείον 1. Ωραία. Και θα δούμε εδώ ότι θα μας βγάλει και κάποια error, αλλά πάμε να δούμε για να το χειριστούμε στη συνέχεια. Οπότε αυτό εδώ έχει κλείσει τη λάμδα μας και χρειαζόμαστε μία ακόμα παρένθεση για να πάει το 4 σαν όρισμα στην αρχική λάμδα συνάρτηση. Οπότε εδώ τι βλέπουμε? Ότι έχει βγάλει κάποια error στα από πάνω, αλλά το αποτέλεσμα το από κάτω είναι σωστό. Άρα η μόνη διόρθωση που χρειάζεται να κάνουμε είναι να βάλουμε ένα if error εδώ. Αν λοιπόν βρίσκει κάποιο error, ακριβώς εκεί που τελειώνει η combine, πρέπει να βάλουμε διπλά αυτάκια, ας πούμε, και να κλείσουμε την παρένθεση. Και αυτό μας φέρνει το καθαρό αποτέλεσμα. Ωραία. Αυτή λοιπόν είναι μια συνάρτηση που δεν θέλω να την ξαναγράφω συνέχεια. Θέλω να μπορώ να μεταβάλω μόνο το 4 γρήγορα και εύκολα. Πώς μπορούμε να το κάνουμε αυτό? Θα πάμε και θα φτιάξουμε τώρα μια δεύτερη Pascal. Άρα με Ctrl F3 πάμε στο Name Manager και θα φτιάξουμε μια δεύτερη Pascal, την οποία θα την ονομάσουμε P2, ας πούμε. Και εδώ θα πούμε ότι ο τύπος της συνάρτησης με Ctrl V είναι ο ίδιος τύπος εξαιρώντας το όρισμα, το συγκεκριμένο όρισμα, για να την κάνουμε μια δυναμική συνάρτηση. Πατάμε OK. Εδώ θέλει ένα καλύτερο όνομα, ορθώς, άρα θα πάμε να βάλουμε ένα Pascal 2 και OK, και έχει φτιάξει μια δεύτερη Pascal 2, την οποία άμα την καλέσουμε από οποιοδήποτε κελί πλέον σε αυτό το workbook, θα έρθει ως εξής. Πάμε στην Pascal 2 και μπορούμε να βάλουμε εδώ πέρα την τιμή 10 και να μας βάλει ένα τρίγωνο το οποίο να σταματάει στο 10 σαν όρισμα εδώ.